Γεια σας και πάλι. Μόλις γυρίσαμε από τη βόλτα και σκέφτηκα να σας δείξω άλλα δύο πραγματάκια σχετικά με το καπίστρι που πιστεύω ότι θα σας άρεσουν πολύ. Όποιος βέβαια δεν έχει δει το προηγούμενο βίντεο, προτείνω να το κάνει, γιατί εκεί πέρα δίνω κάποιες πολύ βασικές αλλά και ταυτόχρονα πολύ σημαντικές πληροφορίες σχετικά με το καπίστρι. Όπως παρατηρείς, το άλογο μου τώρα φοράει και καπίστρι και χαλινάρι, γιατί αυτά που θέλω να σου δείξω αφορούν και τα δύο. Πάμε να βγάλουμε λίγο το χαλινάρι για να σου δείξω το πρώτο πράγμα που θέλω. Εμένα μου αρέσει πάντοτε να βγάζω πρώτα τα ηνία για να έχω τον έλεγχο αν τυχόν συμβεί κάτι. Όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, να δουλεύεις πάντοτε έχοντας το κεφάλι του αλόγου χαμηλά, οπότε είναι καλό να το έχεις μάθει όλο αυτό. Βγάζω ένα-ένα τα αυτιά και αφήνω πάντα το άλογο μου να φτύσει τη στομίδα, έτσι ώστε να μην δημιουργήσει αντιπάθεια για όλη αυτή τη διαδικασία. Να μην τραβήξεις δηλαδή απότομα το χαλινάρι και του σκαλώσει κανένα δόντι ή το πονέσεις καθώς βγαίνει το χαλινάρι. Γενικά να προσέχεις πολύ τις κινήσεις σου σε όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί αν τώρα τυχόν πονέσεις το άλογό σου, βλέπεις ότι μετά του μένουν τραύματα που είναι πολύ δύσκολο να τα ξεπεράσει. Οπότε το πρώτο πράγμα που ήθελα να σου δείξω είναι τι κάνεις με το καπίστρι στη φάση που θες να βάλεις το χαλινάρι, ώστε να μην μπερδευτούν το ένα με το άλλο. Δεν έχει καμία σημασία αν είναι σκηνένιο καπίστρι ή νάιλον καπίστρι, δηλαδή αμερικανικού τύπου ή αγγλικού τύπου. Αυτό που θέλεις είναι να μπορείς να το χαλαρώσεις εδώ πάνω αρκετά, έτσι ώστε να μπορέσεις να περάσεις το επιρρήνιο μπροστά από τη μουσούδα και κάτω από το πηγούνι. Για να γίνει έτσι σαν κολάρο, για να μπορείς την ώρα που θα βάλεις το χαλινάρι σου να έχεις τον έλεγχο του αλόγου σου. Καλά, όπως και να έχει, την ώρα που πας να βάλεις το χαλινάρι, το πρώτο βήμα είναι να βάλεις πρώτα τα ηνία πάνω από το κεφάλι του αλόγου. Για διπλή ασφάλεια τώρα και με το καπίστρι και με τα ηνία έχεις τον έλεγχο του αλόγου σου. Το ίδιο πράγμα με το καπίστρι, φέρνουμε το δεξί μας χέρι ανάμεσα στα αυτιά. Ερχόμαστε εδώ και του προσφέρουμε τη στομίδα. Αν δεν ανοίγει το στόμα, την ακουμπάμε απαλά πάνω στα ούλα. Περιμένεις. Ένα-ένα τα αυτιά. Τώρα αν θες μπορείς να το αφήσεις εδώ πάνω. Δεν σε ενοχλεί κάπου στη βόλτα. Το πας εδώ, ανεβαίνεις, τα ηνία σου εδώ. Γιατί μπορεί κάποια στιγμή στη βόλτα να χρειαστεί να σταματήσεις, να κάνεις ένα διάλειμμα, κάτι έχει συμβεί, να πάρεις ένα τηλέφωνο. Έχεις το καπίστρι σου, μπορείς να δέσεις το άλογό σου με ασφάλεια και χωρίς κανένα πρόβλημα. Και ξέρεις κάτι, έτσι ξεχωρίζεις και από όλους τους άλλους ηλίθιους που δένουν το άλογο από τη στομίδα. Αν εκεί που κάνεις διάλειμμα στη βόλτα δεν έχεις βγάλει το χαλινάρι και δεν έχεις φορέσει σωστά το καπίστρι στο άλογο σου, αλλά το έχεις αφήσει έτσι σαν απλή λεμαριά, τότε αυτό που θέλω να κάνεις με τα ηνία για να μην συμβεί κάποιο ατύχημα είναι να τα φέρεις εδώ ψηλά, τραβάς το δεξί ηνίο ελάχιστα και όλο αυτό το κομμάτι που περισσεύει το διπλώνεις μια φορά έτσι ώστε να κάνει ένα οχτάρι. Αυτή την κουλούρα την ξαναπερνάς μέσα από το κεφάλι του αλόγου. Και έτσι τώρα δεν κρέμονται στο πάτωμα να περάσει κανένα πόδι από μέσα ή να τα πατήσει και να συμβεί κάποιο ατύχημα. Το καλύτερο όμως είναι, αν δεν επιβλέψεις το άλογό σου και είναι δεμένο κάπου, το χαλινάρι να βγαίνει. Αν τώρα πάλι δεν θες να το πάρεις μαζί σου το καπίστρι στη βόλτα και θες να το βγάλεις, δεν το λύνεις. Κοίταξε, πας τα ηνία εδώ μπροστά, πίσω από τα αυτιά, σηκώνεις το καπίστρι, ένα-ένα τα αυτιά από μέσα και τα αφήνεις να πέσει. Ωραίο. Το τελευταίο που θέλω να σου δείξω, εμένα μου χρησιμεύει πάρα πολύ. Και εσένα φαντάζομαι αν είσαι άτομο που κάνει συχνά ζέσταμα με το άλογό του. Ζέσταμα δεν εννοώ σωματικά, γιατί αυτά τα άλογα είναι συνέχεια ελεύθερα. 24 ώρες κινούνται συνεχόμενα. Ζέσταμα για μένα είναι οι ασκήσεις από το έδαφος. Είναι κάτι απαραίτητο, άσχετα με το επίπεδο που πιστεύεις ότι βρίσκεσαι με το άλογό σου. Οι ασκήσεις από το έδαφος μπορεί να παίρνουν λίγο χρόνο όσο ανεβαίνεις επίπεδο, αλλά είναι μια ευκαιρία όσο έχεις τα πόδια σου στο έδαφος και άρα πολύ περισσότερη ασφάλεια και άνεση, να κοιτάξεις αυτό που λέμε πώς ξύπνησε το άλογο σου, σε τι κατάσταση βρίσκεται, να κάνεις να του πεις ένα καλημέρα. Αλλά εντάξει, για μερικούς μπορεί να χρειάζονται αρκετές φορές να πέσουν και να φτύσουν χώμα μέχρι να το πάρουν απόφαση ότι οι ασκήσεις εδάφους είναι κάτι σημαντικό και πρέπει να το βάλουν στο πρόγραμμα. Τέλος πάντων, οι ασκήσεις εδάφους συνήθως γίνονται με το εκπαιδευτικό καπίστρι. Και για παράδειγμα, μπορεί να έχω εγώ τον έλεγχο με το σκοινί και το καπίστρι, αλλά να θέλω σιγά σιγά να ανεβάσω και κάποιον στη σέλα
να φορέσω το χαλινάρι, να του δώσω τα ενία και όταν νιώσω κάποια στιγμή αρκετά σίγουρος, καλά αν μπορείς να το πεις ποτέ αυτό με τα άλογα, τότε να βγάλω το καπίστρι, και να αφήσω τον έλεγχο στον αναβάτη. Πώς το κάνεις αυτό? Αν θέλεις την πρώτη φορά τη στομίδα, χαλάρωσέ την λίγο. Ξέρεις, την πρώτη φορά που το κάνεις μέχρι να το συνηθίσεις και να το μάθει, και ποτέ μην έχεις δεμένο το άλογο την ώρα που το κάνεις. Αλλά γενικά είναι κάτι πολύ απλό. Λύνεις απλά το καπίστρι, έτσι, και περνάς το επιρρήνιο μέσα στο στόμα, πάνω από τη στομίδα, κάτω από τη στομίδα, έξω από το στόμα. Okay? Κοιτάξτε πώς γίνεται. Έρχεσαι εδώ, μέσα στο στόμα, πάνω από τη στομίδα, κάτω από τη στομίδα, έξω. Αυτά λοιπόν για απόψε. Ελπίζω να βρήκες κάτι χρήσιμο. Αν ξεχάσαμε κάτι, γράψτε από κάτω στα σχόλια και μοιράσου το μαζί με την παρέα μας. Εμείς σας χαιρετούμε.